Desmaias do camarim. I went to a garden party to reminisce with my old friends. A chance to share old memories, play our songs again. When I got to the garden party, they all knew my name. No one recognized me. Εμείς χαρήκαμε πολύ, γιατί είχαμε πάνω από 2.200, υπολογίσαν 2.500, εγώ ας δεχθώ αυτή την εκτίμηση των υπαλλήλων του θεάτρου, πάνω από 2.200 θέσεις των θεατών, είχαν κρεμαστεί σαν τα σταφύλια. Ήρθαν πολλοί συνάδελφοι που μας τίμησαν, ήρθαν και κάποιοι κριτικοί από ό,τι μου είπαν, και δεν με πολύ ενδιαφέρουν οι κριτικοί, έχουν την άποψή τους, αλλά από εκεί πέρα δεν είναι καθοριστικό για τη δουλειά μας. Εμείς είδαμε τον ενθουσιασμό του κόσμου. Μας χειροκροτήσανε, κάναμε 3 χαιρετισμούς. Mm-hmm. Γελάσανε πάρα πολύ, συγκινηθήκανε και αυτό είναι το θετικό. Ότι το έργο περνάει, η παράσταση είναι εξαιρετικά υψηλού επίπεδου από την κριτική των ανθρώπων και νομίζω ότι πετύχαμε. Η άποψη ότι είναι η δεύτερη καλύτερη παράσταση δεν είναι δική μου, είναι του Γιάννη του Ξανθούλη. Βλέποντας την παράσταση, μας έδωσε το παράσημο. Θεωρεί ότι είναι η καλύτερη παράσταση που έχει ανέβει. Πιστεύει ότι το έργο του ακούγεται ο λόγος του, μέχρι που ο ίδιος εντυπωσιάστηκε και είπε: εγώ έγραψα αυτά τα λόγια. Νομίζω ότι δικαιώσαμε και την ποιότητα που διακρίνει το Γιάννη τον Ξανθούλη και το κυριότερο απ' όλα δικαιώσαμε την προσπάθεια που έκανε το Περιπεθέ της Βέρειας να ανεβάσει μια ακριβή παραγωγή, γιατί μιλάμε για μια παραγωγή που είναι πάνω από τα μέτρα του Περιπεθέ, αλλά όταν κάνεις μια δουλειά πρέπει να την κάνεις σωστά. Και αυτό νομίζω ότι είναι ότι καλύτερο για μας, γιατί δικαιώνεται ο κόπος η προσπάθεια που κάνουμε. Νομίζω ότι σε αυτό που υστερεί η παραγωγή δική μας είναι η προβολή του έργου. Σε αυτό το Διπεθέ έχει αδυναμίες. Αν δεν έχεις καλό προπομπό, δεν έχεις καλό γραφείο δημοσίων σχέσεων, δεν μπορείς να κάνεις τέτοιες παραγωγές και να έχεις την απέτηση να απευθυνθείς σε κόσμο όπου είναι μία παράσταση. Έχουμε την περίπτωση της Ξάνθης και της Έδεσας, όπου μετά από 2 μέρες μας πήρανε κάποιοι από την Έδεσα, από δημοσιογράφοι τοπικών εφημερίδων, να ξαναπάμε. Λέω, γιατί δεν μας τιμήσατε, λέμε. Λέει, δεν είχατε, λέει, και καν άλλο για διαφήμιση, αλλά είδαμε τον ενθουσιασμό του κόσμου. Εντάξει, σε αυτό πιθανόν να έχετε και δίκιο. Υπάρχει μια δυναμία του Διπεθέ, αλλά θα πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι και αυτοί οι ίδιοι πρέπει να είναι λίγο πιο ενήμεροι. Πέρσι έμαθα ότι το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο της Βέρειας έκανε πρεμιέρα στα Γενιτσά και είχε 35 ανθρώπους. Και το Δημοτικό Συμβούλιο είναι 45. Ούτε καν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι που επιλέξαν να κάνουν πρεμιέρα εκεί το θέατρο δεν τίμησαν με την παρουσία του στο έργο. Στην Ξάνθη μας είδαν και μας είπαν, παιδιά, πού παίζετε. Έχουμε παίξει. Πότε, χθες, δεν μάθαμε τίποτα. Πραγματικά ήμασταν ανύπαρκτοι. Αυτό ήταν πάρα πολύ θλιβερό. Να παίζουμε και να μην ξέρει ο κόσμος ότι έχουμε περάσει. Ήταν ενθουσιασμένοι και τώρα αυτοί βέβαια κάνουν μια ολόκληρη κίνηση να έρθουν στο Φανάρι. Παίζουμε σε 3 μέρες. Εντάξει, θέλω να πω ότι υπάρχουν αδυναμίες που καμιά φορά δεν καθορίζουν την ποιότητα μιας παράστασης. Το καλό σε αυτή τη δουλειά είναι ότι υπάρχει μια φήμη της παράστασης. Δικαιώνεται η επιλογή του Διπεθέ της Βέρειας, δικαιώνεται ο κόπος των συντελεστών και των ηθοποιών. Και νομίζω αυτό θα το πληρωθεί το Διπεθέ κάποια άλλη στιγμή. Αυτό είναι το καλύτερο. Αλλά αν είναι ανάλογη ή όχι συνέχεια, αυτό καθορίζεται καθαρά από τις αποφάσεις και τον τρόπο που θα ασκήσουν και το καλλιτεχνικό του έργο και το διοικητικό του οργανωτικό του έργο οι υπεύθυνοι του θεάτρου. Φιλοδοξώ ότι θα έχουν τουλάχιστον να πατήσουν αυτή τη στιγμή κάπου. Αλλά δεν θέλω να γίνω προφήτης κακών μηνυμάτων. Υπάρχει μια γενικότερη εδώ. Αυτά βέβαια που λέμε είναι ψηλά γράμματα, αλλά πρέπει να λέγονται κάποια στιγμή αλήθειες, να μην έχουμε την άποψη, α, όλα καλά και όλα ωραία. Αλλά θα πρέπει να επισημάνουμε ότι αυτό που έκαναν οι πολίτες της Βέρειας για μας ήταν συγκινητικό. Πρώτον, αγκαλιάσανε από την πρώτη μέρα την προσπάθειά μας, η υποδοχή των ανθρώπων, μας εντάξαν στην κοινωνία. Εντάξει, εγώ είμαι Βεργιώτης και δεν το συζητώ, έχω φίλους, συγγενείς, θα το αφήσω στην άκρη. Όλοι οι άλλοι αισθανθήκαν ότι είναι χρόνια φίλοι και άνθρωποι της Βέρειας. Μας τιμήσαν με την παρουσία τους. Αυτό που έγινε εδώ είναι ρεκόρ και σε εισιτήρια και σε προσέλευση κόσμου. Φιλοδοξούμε στην τρίτη και τελευταία παράσταση ότι θα κάνουμε ακόμα ένα ρεκόρ. Τους άρεσε η δουλειά. Υπάρχουν βέβαια και τα θετικά. Και το θετικό στην όλη υπόθεση για εμάς τους καλλιτέχνες, για να μην χρεωνόμαστε και βάρη άλλων γεγονότων και εξωγενών έτσι, καταστάσεων, είναι μία η κατάσταση. Η αποδοχή, η αγάπη και η τιμή που μας έκαναν οι άνθρωποι της Βέρειας. Αυτή είναι η δουλειά μας, σε αυτούς απευθυνόμαστε και σε όλο τον κόσμο που έχουμε πάει. Τα υπόλοιπα
αφορούν άλλους, δεν μας αφορούν εμάς, απλά μας ενδιαφέρει και υπάρχει μια ανησυχία. Όλα τα δημοτικά θέατρα θα πρέπει να πάνε καλά. Και γιατί είναι το σπίτι μας, αλλά και το κυριότερο απ' όλα, γιατί παράγουν έργο. Και αυτό το έργο πρέπει να το τιμήσουν πρώτα οι ίδιοι άνθρωποι που το διοικούν. Και δεύτερο, και πιο σημαντικό για μένα, να το τιμήσει ο κόσμος και να το αγκαλιάσει. Και πάνω απ' όλα να ξέρει ότι αυτά τα θέατρα ανήκουν εδώ. Δεν είναι εισιτήριο για κάποιους για να δώσουν εξετάσεις στην Αθήνα, είτε γιατί δεν βρίσκουν δουλειά στην Αθήνα. Να τα ξεκαθαρίσουμε για να μην υπάρχει μια παρεξήγηση. Δεν είναι ταμείο απόρων ηθοποιών, είναι ένα πολιτιστικό κέντρο παραγωγής πολιτισμού και θεάτρου. Το πιο σημαντικό, ότι έχει μέσα από τα σπλάχνα της περιφέρειας βγαίνει θεατρικό έργο. Reminisce with my old friends, a chance to share old memories.